Γεια σας κορίτσια, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Ειρήνη και πάω να σας δείξω πώς μπορείτε να φτιάξετε αυτό το υπέροχο μοτίβο, το οποίο γίνεται το runner στη φωτογραφία, αρκεί να ακολουθήσετε πιστά τα βήματα που σας δίνω μέσα στο βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, να πατάτε το κουδουνάκι για τα νέα βίντεο που ανεβάζω καθημερινά, το χεράκι μου αρέσει για να φτιάχνετε τα σχέδια και να τα μοιράζετε με τις φίλες σας. Σκοπός είναι πάντα να μοιραζόμαστε τα σχέδια. Κορίτσα, που γνωρίζετε, στα βίντεο υπάρχουν ρυθμίσεις. Είναι το γρανάζι το οποίο βλέπετε, το ανοίγετε, πάτε ταχύτητα αναπαραγωγής, επιλέγετε την ταχύτητα στην οποία εσείς μπορείτε να πλέξετε. Εγώ ενημερώνω σιγά σιγά σε όλα τα κανάλια με υπότιτλους και κάτι ακόμα. Δίπλα στο γρανάζι υπάρχει ένα τετράγωνο που αν το ανοίξετε λέει πλήρη οθόνη και βλέπετε καλύτερα το βίντεο. Και μην ξεχνάτε ότι μέσα στα κανάλια έχω κατοχυρώσει πνευματικά δικαιώματα, που σημαίνει ότι σχέδιο φτιαχτεί από τα δικά μου κανάλια υποχρεούστε να δώσετε βίντεο και δημιουργώ. Πάμε να το αρχίσουμε. Λοιπόν, εγώ τώρα θα σας δείξω πώς γίνεται το συγκεκριμένο runner της φωτογραφίας. Συγκεκριμένα θα σας δείξω τα δύο κομμάτια, πώς κάνουμε το μεγάλο κομμάτι και θα σας φτιάξω άλλο ένα για να ενωθεί και εσείς θα ακολουθήσετε πιστά τη φωτογραφία για να το φτιάξετε. Τώρα θα πάρουμε την κλωστή μας και θα κάνουμε ένα κύκλο γύρω από το δάχτυλό μας. Θα τον ευγάλω, θα βάλω μέσα στο βελονάκι μου, θα τραβήξω την κλωστή. Με τα άλλα δύο δάχτυλα τραβάω να σχηματίσω τον κόπο μου. Πάω τώρα να κάνω 5 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5. Θα πάω στην πρώτη αλυσίδα να βάλω το βελονάκι μου. Θα πάρω την κλωστή μου, την περάσω και από τη μία μου θηλιά και την άλλη να κλείσω με βουβό. Στη συνέχεια θα πάω να κάνω 3 αλυσίδες στον αέρα. 1, 2, 3. Θα πάρω κλωστή, θα μπω εδώ μέσα στην τρυπίτσα που έχω κάνει τις αλυσίδες και θα κάνω ένα ποδαράκι. Θα πάρω κλωστή στην ίδια τρυπίτσα, άλλο ένα ποδαράκι. Θα πάρω κλωστή, θα κάνω και το τρίτο ποδαράκι. Το τέταρτο, συγγνώμη. Στην ουσία θα έχουμε 4 ποδαράκια. Ωραία. Βλέπετε τι έχουμε κάνει στην ώρα. Τώρα θα πάμε να κάνουμε 1, 2 αλυσίδες, παίρνω κλωστή και εδώ μέσα στην τρυπίτσα πάλι 4 ποδαράκια. 1, 2, 3, 4. Στην ουσία κάνουμε την πρώτη μας σειρά όπως κάνουμε το τετράγωνο της γιαγιάς, αλλά με το σωστό τρόπο. 2 αλυσίδες, παίρνω κλωστή εδώ μέσα. 4 ποδαράκια. 1, 2, 3 και άλλο ένα 4. Βλέπετε, αυτή την κλωστή εγώ την μπλέκω μέσα. 1, 2 αλυσίδες. Τώρα παίρνω κλωστή, ξαναμπαίνω μέσα να κάνω 4 ποδαράκια. 1, 2, 3 και άλλο ένα 4. Τώρα τι θα κάνουμε? Δεν θα κλείσω με 2 αλυσίδες, αλλά θα κάνω μία αλυσίδα, θα πάρω κλωστή στο βελονάκι μου και θα πάω 1, 2, 3 στην τρίτη μου αλυσίδα. Να βάλω το βελονάκι μου μέσα, να τραβήξω την κλωστή μου και να πάρω κλωστή να κλείσω όλες μου τις θηλιές μαζί. Κάνοντας μισό ποδαράκι. Το μισό ποδαράκι να ξέρετε ότι στην αλυσίδα αντιστοιχεί ως μία αλυσίδα. Ενώ το ποδαράκι αντιστοιχεί σε 2 αλυσίδες όταν κλείνουμε. Τώρα, τι πάμε να κάνουμε? Πάμε να κάνουμε 1, 2, 3 αλυσίδες στον αέρα. Παίρνω κλωστή και πατάω εδώ που έκανα το μισό ποδαράκι και κάνω ένα ποδαράκι. Παίρνω κλωστή στο ίδιο σημείο, άλλο ένα ποδαράκι. Παίρνω κλωστή και πατάω εδώ επάνω στο ποδαράκι, τραβάω και κάνω ένα ποδαράκι. Βλέπετε, 1, 2 αλυσίδες. Παίρνω κλωστή και πατάω εδώ επάνω στο ποδαράκι. Αφήνω δηλαδή τα 2 ποδαράκια, 1 και ένα 2 και πατάω εδώ. Βάζω το βελονάκι μου, τραβάω και κάνω ένα ποδαράκι. Παίρνω κλωστή μέσα εδώ στην τρυπίτσα. 3 ποδαράκια. 1, 2 και άλλο ένα 3. 3 αλυσίδες. Θα πάρω κλωστή, θα μπω εδώ μέσα στην τρυπίτσα και κάνω 3 ποδαράκια. 1, 2 και άλλο ένα 3. Θα πάρω κλωστή και θα πατήσω εδώ επάνω στο ποδαράκι, θα τραβήξω και θα κάνω ένα ποδαράκι. Ό,τι κάναμε από εδώ που αρχίσαμε μέχρι εδώ που έχω το βελονάκι μου, γύρω γύρω μέχρι να τελειώσει η σειρά σας. Τώρα θα κάνω μία αλυσίδα, θα πάρω κλωστή, 1, 2, 3
Στην τρίτη μου αλυσίδα το βελονάκι μου τραβάω και κάνω ποδαράκι, κλείνοντας τις δύο πρώτες στήλες και τις άλλες δύο. Τώρα πάλι 3 αλυσίδες στον αέρα, παίρνω κλωστή και μπαίνω εδώ μέσα στη τρυπίτσα και κάνω 3 ποδαράκια. 2 ποδαράκια. Και ένα με τις αλυσίδες μου θα έχω 3. Θα πάρω κλωστή και θα πατήσω εδώ επάνω στο ποδαράκι. Θα τραβήξω και θα κάνω ένα ποδαράκι. Στη συνέχεια πάμε να κάνουμε αλυσίδες. Θα χρειαστεί να κάνω 3. 1, 2, 3. Θα μπω εδώ που έχω το τετραγωνάκι μου, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω και τις δύο μου δουλειές με ένα άριχτο. 1, 2, 3 αλυσίδες, παίρνω κλωστή και αφήνω 1, 2, 3 ποδαράκια, πάω στο τέταρτο. Βάζω το βελονάκι μου, τραβάω και κάνω ένα ποδαράκι, παίρνω κλωστή, μπαίνω μέσα εδώ στην τρυπίτσα και κάνω 3 ποδαράκια. Στη γωνία δηλαδή. 1, 2 και άλλο 1, 3. Συνεχίζουμε να κάνουμε 1, 2, 3 αλυσίδες, παίρνω κλωστή εδώ μέσα στην τρυπίτσα, 3 ποδαράκια. 1, 2 και άλλο 1, 3. Παίρνω κλωστή επάνω στο ποδαράκι, τραβάμε και κάνουμε ένα ποδαράκι. Ό,τι κάναμε από εδώ που έχω το δάχτυλό μου μέχρι εδώ που έχω το βελονάκι μου, γύρω μέχρι να τελειώσει η σειρά σας. Λοιπόν, τελείωσα μία αλυσίδα, θα πάρω κλωστή και θα 1, 2, 3 στην τρίτη μου αλυσίδα το βελονάκι μου, τραβάω και πάω και κάνω ένα ποδαράκι. Κλείνω τις δύο πρώτες μου θηλιές, τις άλλες δύο. Βλέπετε. Τώρα 1, 2, 3 αλυσίδες στον αέρα, παίρνω κλωστή, μπαίνω εδώ μέσα στην τρυπίτσα και κάνω άλλα 2 ποδαράκια. Συνολικά θα έχω 3 είπαμε. Γιατί και η αλυσίδα είναι ποδαράκι. Θα πάρω κλωστή, θα πατήσω εδώ επάνω στο ποδαράκι, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω τις δύο πρώτες μου θηλιές, τις άλλες δύο. 3 αλυσίδες. 1, 2, 3. Θα μπω εδώ μέσα στην τρυπίτσα, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω και τις δύο μου με ένα άριχτο. Συνεχίζουμε 1, 2, 3 αλυσίδες. Μπαίνω εδώ μέσα στην τρυπίτσα, τραβάω, παίρνω κλωστή, κλείνω και τις δύο με ένα άριχτο. 1, 2, 3 αλυσίδες, παίρνω κλωστή, αφήνω 1, 2, 3 ποδαράκια, πάω στο τέταρτο. Βάζω το βελονάκι μου, τραβάω και κάνω ένα ποδαράκι, παίρνω κλωστή εδώ μέσα στην τρυπίτσα, 3 ποδαράκια. 1, 2 και άλλο 1, 3. Βλέπετε τι έχουμε κάνει στην ώρα. Συνεχίζουμε 1, 2, 3 αλυσίδες, παίρνω κλωστή μέσα στην τρυπίτσα, 3 ποδαράκια. 1, 2 και άλλο 1, 3. Παίρνω κλωστή επάνω στο ποδαράκι, τραβάω και κάνω ένα ποδαράκι. Ό,τι κάναμε από εδώ που έχω το δάχτυλό μου μέχρι εδώ που έχω το βελονάκι μου, γύρω μέχρι να τελειώσει η σειρά σας. Λοιπόν, τελείωσα. Πάμε να κάνουμε 3 αλυσίδες αυτή τη φορά. 1, 2, 3, ώστε να πάω 1, 2, 3 στην τρίτη μου αλυσίδα, να βάλω το βελονάκι μου, να τραβήξω και να κλείσω με βουβό. Βλέπετε, τελείωσα τη σειρά μου. Τώρα θα χρειαστεί να κάνω 6 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Και εφόσον έκανα 6 αλυσίδες, θα μπω ακριβώς εδώ σε αυτό το σημείο, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω όλες μου τις θηλιές μαζί και τις δύο με ένα άριχτο. 1, 2, 3 αλυσίδες, θα περάσω εδώ στο κέντρο, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω και τις δύο μου θηλιές με ένα άριχτο. 1, 2, 3 αλυσίδες, εδώ δίπλα, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω και τις δύο με ένα άριχτο. Και τώρα 1, 2, 3 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή και εδώ μέσα στη τρυπίτσα εδώ θα κάνω 11 ποδαράκια. 1, 2, πάω εγώ να κάνω και τα υπόλοιπα για να συνεχίσουμε το βίντεο. Λοιπόν, έκανα 11 ποδαράκια, θα κάνω 1, 2, 3 αλυσίδες, θα περάσω εδώ δίπλα, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω με άριχτο. Πάλι 1, 2, 3 αλυσίδες. Θα περάσω εδώ δίπλα, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω με άριχτο. 1, 2, 3 αλυσίδες, θα περάσω εδώ δίπλα, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω με άριχτο. Τώρα τι πάω να κάνω, 1, 2, 3 αλυσίδες, παίρνω κλωστή και μπαίνω εδώ μέσα στην τρυπίτσα και κάνω 11 ποδαράκια. Αυτό θέλω να μου το κάνετε γύρω μέχρι να φτάσετε ακριβώς εδώ που σας δείχνω με το δάχτυλό μου. Θέλω να μου βάλετε μόνο 10 ποδαράκια και θα σας πω όταν φτάσω και εγώ σε αυτό το σημείο που σας δείχνω με το δάχτυλο το γιατί θέλω να μου το κάνετε. Ό,τι κάνατε δηλαδή από αυτό το σημείο μέχρι εδώ γύρω.
Λοιπόν, τώρα έχω κάνει 10 ποδαράκια. Θα μου πείτε γιατί έκανα 10 ποδαράκια. Γιατί ήδη έχω κάνει το ένα ποδαράκι κάνοντας τις αλυσίδες. Και τώρα τι κάνω? 1, 2, 3. Στην τρίτη μου αλυσίδα θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα περάσω να κλείσω με βουβό. Και αυτομάτως έχω σχηματίσει το ποδαράκι. Πάλι 6 αλυσίδες τώρα. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Δεν θα πατήσω εδώ που σας δείχνω με το βελονάκι, αλλά θα πατήσω εδώ δίπλα. Θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω και τις δύο μου με ένα άριχτο. 3 αλυσίδες. Θα περάσω εδώ δίπλα, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω με άριχτο. 1, 2, 3 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή, θα πατήσω επάνω στο ποδαράκι, θα τραβήξω και θα κάνω ένα ποδαράκι. Μία αλυσίδα, θα πάρω κλωστή, θα περάσω στο διπλανό ποδαράκι, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα κάνω ένα ποδαράκι. Ένα λάξ θέλω να μου κάνετε. Ένα ποδαράκι, μία αλυσίδα, ένα ποδαράκι μέχρι να φτάσετε ακριβώς εδώ που σας δείχνω με το βελονάκι μου. Βλέπετε, τελείωσα. Ό,τι έκανα από αυτό μου το σημείο μέχρι τα εδώ, θέλω να μου το κάνετε γύρω γύρω μέχρι να τελειώσει η σειρά σας. Και μετά θα σας πω τι συνέχεια, και όταν φτάσω ακριβώς εδώ θα συνεχίσουμε μαζί το βίντεο. Λοιπόν, θα πάρω κλωστή 1, 2, 3. Στην τρίτη μου αλυσίδα θα βάλω μέσα το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα πάρω κλωστή να κλείσω όλες μου τις δουλειές μαζί. Τελείωσα τη σειρά μου. Πάμε να κάνουμε 8 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Θα μπω εδώ στο κέντρο, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω και τις δύο μου θηλιές με ένα άριχτο. 5 αλυσίδες αυτή τη φορά. 1, 2, 3, 4, 5. Θα πάρω κλωστή στο βελονάκι μου και θα μπω ανάμεσα στα δύο μου ποδαράκια, εδώ ακριβώς. Θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα κάνω ένα ποδαράκι. 1, 2 αλυσίδες, παίρνω κλωστή εδώ δίπλα, εδώ μέσα στην τρυπίτσα, άλλο ένα ποδαράκι. Ό,τι έκανα από αυτό μου το σημείο μέχρι τα εδώ, θέλω να μου το κάνετε μέχρι εδώ που έχω βάλει το βελονάκι. Και μετά θα συνεχίσουμε το βίντεο. Λοιπόν, βλέπετε, τελείωσα τη σειρά μου. Τώρα, πάω να κάνω 5 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5. Θα περάσω εδώ στο κέντρο, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα περάσω να κλείσω και τις δύο μου θηλιές με ένα άριχτο. Πάλι 5 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5. Θα πάρω κλωστή και θα μπω εδώ μέσα στην τρυπίτσα, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα κάνω ένα ποδαράκι. 1, 2 αλυσίδες, παίρνω κλωστή, ξανά μέσα στην τρυπίτσα, άλλο ένα ποδαράκι. Ό,τι κάναμε από εδώ που αρχίσαμε μέχρι εδώ που έχω το βελονάκι μου, γύρω γύρω μέχρι να τελειώσει η σειρά σας. Έχουμε κάνει 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ποδαράκια. Τώρα θα περάσω, έχω κάνει και 2 αλυσίδες. 1, 2, 3 ακριβώς εδώ στην τρίτη μου αλυσίδα το βελονάκι μου, τραβάω και κλείνω με βουβό. Τελείωσα τη σειρά μου. Τώρα θα πάω να κάνω 5 άριχτα. 1, 2, 3, 4, 5. Έχω κάνει 5 άριχτα, θα περάσω εδώ απέναντι, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα κάνω και εκεί 5 άριχτα. 1, 2, 3, 4, 5. Θα περάσω εδώ μέσα στην τρυπίτσα, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω με άριχτο και θα κάνω 4 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4. Θα μπω από τη μία μου θηλιά στην απέναντι, θα βάλω το βελονάκι μου, θα πάρω κλωστή με την πράσινη από τις δύο μου θηλιές και μετά από την τρίτη να κλείσω με βουβό και σχημάτισε πίκο. Θα μπω τώρα στο ίδιο σημείο εδώ και θα κάνω ένα άριχτο. Δίπλα θα κάνω ένα άριχτο, πάλι 4 αλυσίδες, 2, 3, 4. Θα μπω από τη μία μου θηλιά, ακριβώς στην απέναντι, θα βάλω το βελονάκι μου, θα πάρω το κλωστή μου, θα περάσω από τις δύο μου θηλιές και μετά από την τρίτη να κλείσω με βουβό και θα μπω στο ίδιο σημείο και θα κάνω ένα άριχτο. Ό,τι έκανα από αυτό μου το σημείο μέχρι εδώ που έχω το βελονάκι μου θα μου το κάνετε μέχρι ακριβώς εδώ που σας δείχνω με το βελονάκι και μετά θα συνεχίσουμε μαζί το βίντεο. Λοιπόν, έφτασα στο σημείο που σας έδειξα με το βελονάκι. Τώρα θα πάμε να κάνουμε πάλι 5 άριχτα. 1, 2, 3, 4,
5. Ό,τι κάναμε από εδώ που έχω το δάχτυλό μου μέχρι εδώ που έχω το βελονάκι μου, γύρω γύρω μέχρι να τελειώσει η σειρά σας. Λοιπόν, τελείωσα. Θα περάσω εδώ δίπλα, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω την περάσω από την άλλη πλευρά, να κλείσω με βυβό, θα πάρω κλωστή, την περάσω μέσα από τη θηλιά μου, θα κόψετε την κλωστή σας. Αυτή τη στιγμή εγώ δεν έχω το ψαλιδάκι για να την κόψω και τώρα θα σας δείξω πώς θα ενώσουμε τα δύο κομμάτια. Έχω κάνει εγώ και το άλλο μου κομμάτι. Τώρα τι θα πάω να κάνω? Πάω να κάνω πάλι 5 άριχτα. 1, 2, 3, 4, 5. Θα περάσω δίπλα και θα κάνω και εκεί 5 άριχτα. 1, 2, 3, 4, 5. Θα περάσω εδώ δίπλα, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα παρακολουθεί, θα κλείσω μάριχτο. Και θα πάω να κάνω 4 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4. Είπαμε από τη μία μας μεριά θα περνάτε απέναντι. Θα βάζετε το βελονάκι, θα τραβάτε, θα κλείνετε με βουβό. Στο ίδιο σημείο ένα άριχτο. Θα περάσουμε δίπλα και θα κάνω το ίδιο. Αυτό εδώ το πίκο θέλω να μου το κάνετε άλλες 3 φορές. 1, 2, 3. Και όταν θα κάνετε και τις 3 φορές το ίδιο, θα συνεχίσω μαζί σας το βίντεο. Θα περάσω δίπλα, θα κάνω άλλο ένα άριχτο, 4 εσύ, 2, 3, 4, θα μπω από τη μία μεριά απέναντι, θα τραβήξω, θα κλείσω με βυβό, στο ίδιο σημείο. Δίπλα το ίδιο εδώ. Πάλι 4 εσύ, 2, 3, 4. Από τη μία μεριά απέναντι, τραβάω, περνάω, κλείνω με βυβό, μπαίνω εδώ μέσα στη τρυπίτσα. Τώρα πάμε να κάνουμε την ένωση. Εδώ δίπλα ένα άριχτο, 1, 2 αλυσίδες. Πάω να ενώσω τα πίκο μου, που σημαίνει ότι αφήνω 1, 2, 3, 4, 5, 6. Πάω εδώ στο 7ο, βάζω μέσα το βελονάκι μου. Τραβάω την κλωστή μου, την περνάω από την άλλη μου θηλιά, να κλείσω με βυβό 1, 2 αλυσίδες και μπαίνω από τη μία μου θηλιά απέναντι, βάζω το βελονάκι μου, τραβάω, περνάω, κλείνω βυβό και κάνω και ένα άριχτο. Το ίδιο δίπλα, ένα άριχτο, 1, 2 αλυσίδες. Απέναντι το βελονάκι μου, βάζω μέσα το βελονάκι μου, τραβάω, κλείνω βυβό, 1, 2 αλυσίδες. Συνεχίζουμε τώρα. Εδώ. Από τη μία μου θηλιά εδώ απέναντι θα μπω. Θα τραβήξω και θα κλείσω βουβό. Στο ίδιο σημείο άλλο ένα άριχτο. Δίπλα το ίδιο. Ένα άριχτο. 1, 2 αλυσίδες. Απέναντι θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω την κλωστή μου, την περάσω και από την άλλη μου θηλιά, να κλείσω με βουβό. Στη συνέχεια 1, 2 αλυσίδες. Από τη μία μου μεριά απέναντι βάζω το βελονάκι μου, τραβάω, κλείνω με βουβό και κάνω και ένα άριχτο. Θα περάσω εδώ δίπλα 5 άριχτα. 1, 2, 3, 4, 5. Βλέπετε? Απέναντι εδώ πάλι 5 άριχτα. 1, 2, 3, 4, 5. Τώρα συνεχίζουμε. Μπαίνουμε εδώ μέσα στη τρυπίτσα, εδώ ακριβώς. Τραβάμε, παίρνουμε κλωστή, κλείνω άριχτο, 1, 2 αλυσίδες. Περνάω απέναντι, στην απέναντι μεριά, εδώ ακριβώς. Βάζω το βελονάκι μου μέσα. Περνάω να κλείσω με βουβό, 1, 2 αλυσίδες. Και πάω ακριβώς από τη μία μου θηλιά απέναντι, βάζω το βελονάκι μου, τραβάω, κλείνω βουβό. Μέσα εδώ άριχτο. Δίπλα θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω με άριχτο, 1, 2 αλυσίδες. Τώρα απέναντι ακριβώς εδώ, βάζω το βελονάκι μου, τραβάω, περνάω, κλείνω βουβό και πάω να κάνω 2 αλυσίδες, 1, 2. Βλέπετε? Από τη μία μου θηλιά απέναντι βάζω το βελονάκι μου, τραβάω, κλείνω βουβό και κάνω και ένα άριχτο δίπλα εδώ.
ένα άριχτο. 1, 2 αλυσίδες. Περνάω ακριβώς εδώ, βάζω το βελονάκι μου, τραβάω, περνάω από την άλλη μου θηλιά να κλείσω με βο και 1, 2 αλυσίδες. Από τη μία μου θηλιά δίπλα στην άλλη, βάζω το βελονάκι μου, τραβάω, περνάω, κλείνω με βο και πάω να κάνω άριχτο. Θα περάσω δίπλα και θα κάνω ένα άριχτο, 4 αλυσίδες, 2, 3, 4. Από τη μία μου θηλιά απέναντι τραβάω, περνάω, κλείνω βεβό. Στο ίδιο σημείο θα κάνω άλλο ένα άριχτο. Βλέπετε πως έκανα την ένωση. Τώρα στην αντίθετη που θα κάνετε την ένωση θα κάνετε πάντα μόνο στα 3 πίκο. 3 πίκο από εδώ για να ενώσετε πάλι και 3 πίκο από την άλλη μεριά. Αυτό είναι το σχέδιό μας. Ελπίζω να σας άρεσε. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.